Ασχολούμαι με το θέμα του πώς μπορούν να προστατευτούν οι υδροροές από φράξιμο λόγω φύλων και βελόνων για περισσότερα από 20 χρόνια. Και γνωρίζω όλα τα συστήματα που υπάρχουν στην αγορά. Και θα σου δείξω γιατί το σύστημα Dory είναι πραγματικά η καλύτερη επιλογή για την υδροροή σου. Όταν ένα σύστημα προστασίας από φύλλα βρίσκεται χαμηλότερα από την μπροστινή άκρη της υδροροής, τότε όλα όσα πέφτουν από τη στέγη στην υδροροή παραμένουν σε αυτό το μέρος. Η ιδιαιτερότητα του συστήματος Dory είναι ότι βρίσκεται πάνω από την μπροστινή άκρη της υδροροής και έχει μια ελαφριά κλίση προς τα εμπρός. Έτσι, όλα τα μέρη που πέφτουν από τη στέγη στο σύστημα Dory μπορούν να παρασυρθούν προς τα εμπρός από τον άνεμο. Όταν ένα σύστημα προστασίας από φύλλα έχει καμπύλη προς τα πάνω, τότε μικρά μέρη όπως φύλλα, σπόροι δέντρων ή μικρά κλαδάκια, που παρασύρονται από την οροφή, μπορούν με την πάροδο του χρόνου να φράξουν τις τρύπες στις καμπύλες. Γι' αυτόν λόγο τέτοια συστήματα πρέπει να αφαιρούνται από την υδροροή και να καθαρίζονται τακτικά. Η ιδιαιτερότητα του συστήματος Dory είναι ότι βρίσκεται πάνω από την μπροστινή άκρη της υδροροής και έχει μια ελαφριά κλίση προς τα εμπρός. Έτσι, όλα τα μέρη που πέφτουν από τη στέγη στο σύστημα Dory μπορούν να παρασυρθούν προς τα εμπρός από τον άνεμο. Η βούρτσα τοποθετείται απλά μέσα στην υδροροή. Οι μακριές τρίχες εμποδίζουν τα θύλα να πέσουν μέσα στην υδροροή, αλλά μικρά κομμάτια παρασύρονται ανάμεσα στις τρίχες. Ένα τέτοιο σύστημα πρέπει να αφαιρείται τακτικά από την υδροροή και να καθαρίζεται. Το σύστημα Dory είναι διαφορετικά. Εδώ επίσης πέφτουν μικρά κομμάτια και βρωμιά οτιδήποτε είναι μικρότερο από 6 χιλιοστόμετρα μέσα από τις τρύπες στην υδροροή. Δεδομένου ότι η απορροή βροχής στην υδροροή είναι ελεύθερη, το νερό παρασύρει αυτά τα μικρά κομμάτια κατά τη διάρκεια της βροχής. Υπάρχουν συστήματα προστασίας από φύλλα που μπαίνουν επίπεδα πάνω στην υδροροή. Σήμερα, όλες οι υδροροές τοποθετούνται με μια εισαγωγική πλάκα. Αυτή η εισαγωγική πλάκα εκτείνεται μπροστά από το πίσω άκρο της υδροροής και έχει σκοπό να αποτρέψει το νερό από το να πιτσιλίζει μπροστά από το σπίτι. Όταν όμως η πίσω άκρη της υδροροής δεν είναι πλέον ελεύθερη, τα συστήματα προστασίας από φύλλα, που κανονικά πρέπει να στηρίζονται στην πίσω άκρη, δεν μπορούν να τοποθετηθούν. Το ιδιαίτερο στο σύστημα Dory είναι αυτή η πίσω καμπύλη. Με αυτήν την καμπύλη, το σύστημα στηρίζεται στο κάτω μέρος της υδροροής. Με αυτόν τον τρόπο, το σύστημα Dory αποκτά πολύ καλή σταθερότητα, ακόμη και υπό φορτίο από χιόνι ή πάγο. Το σύστημα Dory μπορεί έτσι να τοποθετηθεί σε υδροροές με και χωρίς εισαγωγική πλάκα. Οι τρύπες σε ένα σύστημα προστασίας από φύλλα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Αν οι τρύπες είναι πολύ μεγάλες, πολλά μικρά κομμάτια πέφτουν μέσα στην υδροροή. Αν οι τρύπες είναι πολύ μικρές, μπορούν να φράξουν γρηγορότερα από βρωμιά ή μικρά μέρη λουλουδιών. Κατά την κατασκευή του συστήματος Dory, τα καλύτερα αποτελέσματα επιτεύχθηκαν με μέγεθος οπής 6 χιλιοστόμετρων. Με αυτό το μέγεθος τρύπας, οι σπόροι σφενδάμου, η φλαμουριάς και τα άνθη δεν πέφτουν μέσα από τις τρύπες στην υδροροή. Το σύστημα Dory έχει ακόμα δύο επιπλέον έξυπνες λεπτομέρειες που το καθιστούν τόσο μοναδικό. Το σύστημα Dory έχει δηλαδή μια εξαιρετικά ασυνήθιστη μορφή τρυπών. Όταν βρέχει, το νερό δεν τρέχει μόνο στις τρύπες, αλλά και πάντα κατά μήκος της επικάλυψης της υδροροής, επίσης. Το σχήμα των οπών του συστήματος Dory είναι εξαγωνικό. Μέσω αυτής της τέλειας μορφής της οπής, το νερό της βροχής διοχετεύεται πάντα σε μια οπή. Η δεύτερη έξυπνη λεπτομέρεια είναι η καμπυλότητα στις τρύπες.
Χάρη στις στρογγυλεμένες άκρες των τρυπών, το νερό ρέει πιο γρήγορα και τα μικρά κομμάτια δεν μπορούν να πιαστούν τόσο εύκολα στις τρύπες. Τώρα έχεις δει πόσο τέλεια είναι κατασκευασμένο το σύστημα Dory ακόμα και στις παραμικρές λεπτομέρειες και πως διαφέρει από άλλα συστήματα προστασίας από φύλλα. Θέλεις εσύ αξιόπιστο, χωρίς συντήρηση σύστημα προστασίας από φύλλα, για να έχεις ησυχία στη στέγη. Με το σύστημα Dory έχεις μια πιο εύκολη και πιο χαλαρή και άνετη ζωή και περισσότερο χρόνο για τα όμορφα πράγματα στη ζωή.